Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε καταρχήν που μας δεχτήκατε. Εμείς είμαστε από το Σύλλογο Ευρωπαϊκών Πρωτοβουλίων. Και πολύ καλά κάνατε. Εμείς μέσω του Δημοτικού Συμβουλίου. Κάποιος άλλος μπορεί να είναι για μόνο το γραφείο. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, εμείς είμαστε από το Σύλλογο που βρισκόμαστε το βάθμιση εκπαίδευσης του Περικλής. Ο Σύλλογος περιλαμβάνει περιοχές όπως είναι ο Χολαργός και έχουμε και το Σχολείο του Χολαργού. Εγώ προσωπικά εργάζομαι στο δεύτερο και τρίτο Δημοτικού Σχολείου Χολαργού που είναι λίγο πιο πάνω. Συνάδελφοι στο τέταρτο. Το σχολείο του τετάρτου έχει 250 παιδιά και άλλα 400 έχουν το δεύτερο και τρίτο Δημοτικό Σχολείο Χολαργού. Εγώ είμαι ενήμερη του νομικού πλαισίου το οποίο ανέφερε ο συνεργάτης σας. Παρ' όλα αυτά, θέλω να σας ενημερώσω και να κάνω μια αίτηση και στο Δημοτικό Συμβούλιο αλλά και σε όλους τους παριστάμενους ότι μπορούμε να καθόμαστε και να συζητάμε όλες τις επιβρόντες για τα νόμιμα όρια και για το ότι θα μπορούσε και ένας άλλος με βάση αυτά που είπατε να κάνει έλεγχο καθημερινά και αν βρει ότι υπερβαίνει το όριο, μπορώ να σας το πω κιόλας, 60% της επιτρεπόμενης μέγιστης ακτινοβολίας πρέπει να κάνει αν είναι σε λιγότερο από 300 μέτρα από το Δημοτικό Σχολείο. Γνωρίζουμε όμως ότι αυτό οι εταιρείες και τις τηλεφωνίες έχουν την τάση να το υπερβαίνουν, για να το πω σε πιο γενικά μπορώ. Ο καρκίνος θερίζει όλο τον κόσμο και την Ελλάδα. Και δυστυχώς ο παιδικός καρκίνος και τη θνησιμότητα στον παιδικό καρκίνο είναι σε πολύ ενδεχόμενα επίπεδα. Άρα, εκτός της δυνατότητας και του πώς μπορούμε να κινηθούμε με τον νόμο τρόπο, νομίζω ότι είναι υποχρέωση όλων μας, εμάς τους εκπαιδευτικών, που έχουμε τα δικά σας παιδιά στα σχολεία. Έτσι, αλλά και εσάς και ως νομικής αρχής, αλλά και όλων των πολιτών, να ενεργήσουμε άμεσα, καταιγιστικά θα μπορούσα να πω, προκειμένου όχι απλώς να μην λειτουργήσει ή να δούμε αν κάναμε αίτηση για να το κάνουμε, αλλά να ξυλωθεί από τη συγκεκριμένη εποχή. Και πολύ σωστά είπατε, νομίζω ότι πολύ ωραία εκφράζεται ίσως στους δημότες εδώ πέρα, ότι δεν θέλετε κεραίες της τηλεφωνίας μέσα στο Δήμο. Για να μην θέλουμε και να προχωρήσουμε στο να μην γίνεται και να μην ανεβαίνουν κεραίες που καμουφλάρονται και δεν θέλουμε κανένα λόγο να τις καμουφλάρουν, εάν θεωρούσαμε όλα τα